μαζί να κλείνει και θα γυρίσει τα βράδια μόνη με τα λιωμένη και πληγωμένη μόνη. Αν δεν θέλει εκείνη μία άλλο κυβέρνη την ευτυχία κάθε τα χάμω και τα υγεία να βάζω τέρμα όλοι πάνω θα κάνω άμοψε πανικό θα τα σπάσω θα τα σώσω. Είναι κούκλα. Να είσαι καλά. Το Ουμπεράλες, πολύ ωραίος. Και έχει και τον παππού, ο τρελός. Πολύ ωραίο, παιδιά. Πολύ, πω, το είχε. Τα ακούσατε, πρέπει να το πιάσει η κάμερα όπως έκανε. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Καλά, δεν ξέρω κάτι για αυτός ο δρόμος. Όταν δεν είμαι καλά ψυχολογικά, πάντα πέρα αυτό το δρόμο την Εθνική. Θα μου πεις καταρχήν καλησπέρα, like, subscribe και μανούλα, μανούλα λένε την Παναγιά. Τα έχω χάσει, έχω χαρτούλες, μην αγχώνεστε. Καλησπέρα, καλά μου παιδιά, πολύ ωραία μέρα, πάρα πολύ ωραία μέρα. Λοιπόν, τι ήθελα να σας πω. Αχ, τι τραβάω και δεν το μαρτυράω. Αχ, τι τραβάκετε εδώ. Καταρχήν, like, subscribe, comment. Έτσι, εδώ κάτω δεξιά, σας παρακαλώ πολύ. Κοίτα εκεί κάτω δεξιά. Πάτα σε εγγραφή, subscribe. Κάνε subscribe. Έκανες, μπράβο. Λοιπόν, έχεις Instagram και TikTok. Έχεις. Αν έχεις και είσαι και μωράκι, ψηλό ξανθό. Αν έχεις, μιλάω μόνο με τρελέ εδώ, τι είναι αυτός. Αν έχεις Instagram και τέτοιο. Πες το, κόλλησα τώρα. Κόλλησα γιατί κοιτάω από πίσω μου. Και προσπαθώ να καταλάβω αν πίσω σας μαρτάκι είναι καρεκλά ή μωράκι. Είναι κάτι ενδιάμεσο, δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, του πούσα ο γιος στο Instagram και στο TikTok. Αν έχεις Facebook, έλεγες την ομάδα μας. Καρεκλάδες, μωράκια. Μία λέξη λατινικά γράψτε το, θα το βρείτε. Ελληνικά γράψτε, θα το βρείτε. Καθίστε καλά, μου παιδιά, να σας πω τι έμαθα. Έχουμε να τα πούμε 10 μέρες. Θα δείτε εκεί, δεν είχα να ανεβάσω 10 μέρες. Λέω κι εγώ, λέει και ο Μπουσάκος. Λέει να ερωτευτώ, ερωτευτεί, βρήκα πολύ ωραίο μωράκι. Όχι σαν μπούσα φυσικά, έτσι το καταλαβαίνετε, γιατί όσες με ξέρουν σαν μπούσα, πια να θέλει το μπούσα. Σαν το κανονικό μου, καταλάβατε. Βρήκα πάρα πολύ ωραίο μωράκι, λέω μπούσα. Κάτσε καλά, τι ωραία μέρα έχει ρε φίλε. Κάτσε καλά, λέω, σοβαρέψτε τώρα με τα... Με τους μπούσιδες και τις γκρομάκιδες και τις καρτούλες. Οκ, το ξέρω, υπάρχει αποστολή. Το ξέρω, έχω αποστολή. Αλλά κάτσε να απολαύσεις 10 μέρες με το μωράκι τον έρωτά σας. Να βγείτε, τι να βγείτε, lockdown έχει. Να ερωτευτείτε εν μέσω καραντίνας. Να απολαύσεις ρε παιδί μου και εσύ λίγες στιγμές. Άνθρωπος είμαι και εγώ, παιδιά. Είμαι άνθρωπος. Και αποφασίζω ότι δεν θα της πω ότι μου πούσα. Φυσικά, ας το ούτως ή άλλως δεν ξέρουν, δεν θα τους πω τέλος πάντων ότι μου πούσα. Και κάνω το χουνέλι, μου λέει, μηχανή μου λέει, έχεις. Εκεί τώρα λέω να τις πω, να μην τις το πω. Λέω έχω εκεί δυο μηχανάκια, λέω ένα μικρό να κάνω τις δουλειές μου, γιατί είναι ακριβή μεγάλη και δεν έχω χρήματα. Και με το μικρό καταλάβατε, και μου λέει τι μηχανή έχεις. Της λέω
κάτσε ζω μια μεγάλη, μια μεγάλη, τι μου λέει, τι, έτσι, αχ, αχ, τα αστέρια μου, ζω μια χαγιαμπούζα. Παιδιά, μου λέει, δεν πιστεύω ρε, μου λέει, να έχεις δει, μου λέει, έναν τύπο που μοιράζει, λέει, καρτούλες, λέει, πάει και μιλάει σε γυναίκες. Λέω, όχι, λέω, δεν βλέπω YouTube. Άσε, μου λέει, μεγάλος καραγκιόζης, όχι να σου γαμίσω, λέω. Ναι, μου λέει, ναι. Γλίτσας, μου λέει, γλίτσας, μου λέει, πάει εκεί πέρα, σκοπέλα, όλα, λέω, τώρα λέω, τι κάνουμε. Λέω, όχι, λέω, δεν βλέπω YouTube, τώρα θα άμεσα θα πολύ, λέω. Έρχεται η φάση η οποία θα ερχόταν από το σπίτι μου, ρε παιδί μου, ξέρεις, βάζεις βοήθεια για ηλικιωμένους, το 4. Γιατί έχουμε πει, ο Μπούσα είναι 60 χρονών με καράφλα και τσακώνει και μύτη. Όχι, πώς έχουν, μα τι κάνουν, έχω καράφλα, μακρύ μαλλί πίσω και μύτη τσακώνει. Τέλος πάντων, βάλε 4 και ένα τέτοιο. Παιδιά, και έρχεται σπίτι και έχει βαγωθεί να δει τις μηχανές μου. Βρε καλή μου, βρε χρυσή μου, της λέω, δεν είναι, τι να πω τώρα κι εγώ, της λέω, τέλος πάντων, της λέω ότι δεν είναι εδώ πέρα οι μηχανές, λέω, δεν τις έχω εδώ πέρα τις μηχανές, τις έχω αλλού, ό,τι να είναι δηλαδή. Βάσει και τη γλιτώσει την παιδεία, γιατί πάνε αυτοκόλλητα και αυτά, τέλος πάντων. Να μην σας τα πολύ, λέω, ενώ απ' τη μία γούσταρα πάρα πολύ με το μωράκι, ήξερα ότι της είχαν πει ότι αυτός είναι γλίτσας, είναι τραγικός. Άρα, και αργά ή γρήγορα κάποια στιγμή κάτι θα καταλάβαινε, έτσι δεν είναι. Αλλά σας λέω, το γούσταρα πάρα πολύ. Λέω, μαλάκα, ας το Μπούσα τώρα κανένα 15 να περάσεις ωραία και μετά βλέπεις, σκέφτεσαι τι θα κάνεις. Αυτή λοιπόν τώρα σε κάποια φάση από ό,τι κατάλαβα έβλεπε YouTube, της άρεσαν πάρα πολύ μηχανές και έβλεπε YouTube. Και κάθε φορά που βρισκόμασταν λοιπόν, άρχισε να μου ανοίγει τώρα κουβέντες. Και να μου λέει, εγώ μου λέει, βλέπω, μου λέει, μόνο βλέπω. Και τ' ένα και τ' άλλο και έτσι και αλλιώς. Λέω, άστο, λέω, κάνε το μαλάκα. Προσπαθούσα να καταλάβω αν με παίζει ή... Προσπαθούσα να καταλάβω αν με παίζει, τέλος πάντων. Έκανα το μαλάκα, να μου λέει. Και όλο έφερνε την κουβέντα γύρω από τον Μπούσα. Δηλαδή, πού πήγαινε, που το έφερνε, και ο έτσι, και αυτός, και τον ξέρουν, λέει, κάτι γνωστή μου, και είναι καραφλός, λέει, με μακρύ μαλλί και τσακώνει και μύτη. Και... Παιδιά, μιλάμε τώρα για μίσος η κοπέλα, ρε, για μίσος. Λες και τη ζήκα από αυτός και μια φίλη της. Τι ήθελα να το πω. Και εκεί μου το πετάει, να μου λέει, ξέρεις, τον ήξερε, λέει, μια φίλη μου. Λέω, τι είναι, τον ήξερε. Τον ήξερε. Τον ήξερε, λέει, καλά, λέει, μεγάλος, μου λέει, μαλάκας. Από εδώ και από εκεί, μου λέει, του στέλνανε γκόμενες από εδώ και από εκεί και τις πουλάγε έρωτες και μεταξιωτές καρδέλες. Εγώ ήρεμος. Λέω, ποια φίλη σου, λέω, ποια είναι η φίλη. Και μου τη δείχνει. Παιδιά, είμαι θυσμένος ήμουνα και δεν το θυμάμαι. Εγώ αυτή δεν θυμάμαι να την είχα πει δείξει πάντως. Εγώ το λέω, δεν μου θυμίζει κάτι. Το λέω. Μπορεί να ήταν θολά χρόνια, δεν ξέρω, δεν τη θυμάμαι.
Και μιλάμε τώρα και αμέσως ρε, και να όλα μπορούσα να τα παίξω. Όλα. Μέχρι που σε κάποια φάση μου λέω, εσύ λέω βλέπεις. Εσύ λέω βλέπεις μόνο όλα. Καλά αυτή δεν την είχα ξαναδεί. Δεν μου θύμιζε τίποτα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω πάει και με γυναίκες οι οποίες έτσι θυμάμαι. Τέλος πάντων, από ένα σημείο και μετά καταλάβαινα ότι αυτό το τέλειο μωράκι τελικά μόνο τέλειο δεν ήταν. Δηλαδή, υπήρχε πάρα πολύ ενθουσιασμός από τη μεριά μου στην αρχή, σε φάση ότι ξέρεις κάτι, ναι ρε φίλε, ας κάνω και ένα break από το που είσαι 15 μέρες, ας το απολαύσω και αυτά. Αλλά να σας πω κάτι, συνειδητοποίησα ότι όταν μιλάς με αυτόν τον τρόπο και έχεις αυτή τη γνώμη, επειδή κάποιος σου είπε κάτι, επειδή βγάζεις ένα χαρακτήρα ο οποίος τελικά δεν ήταν αυτό που μου άρεσε εμένα σαν χαρακτήρα, και συνειδητοποιώ ότι η αλήθεια που βρίσκεται μέσα στο μπούσα, η καθαρή του και η αγνή του ψυχή, νομίζω τελικά ότι εγώ μπορώ να επικοινωνήσω με ανθρώπους που μπορούν να καταλάβουν τον μπούσα και όχι με ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να καταλάβουν τον μπούσα ή μπορούν να σχηματίσουν μια γνώμη δική του. Για να μην σας τα πολύ λέω, έχω ένα πρόβλημα παιδιά με τις γυναίκες. Έχω ένα πρόβλημα το οποίο ευτυχώς ήρθε και με το συγκεκριμένο κορίτσι μας. Έχω ένα πρόβλημα, βάργαμαι εύκολα. Βάργαμαι πάρα πολύ εύκολα, δηλαδή μπορεί να με δεις να ενθουσιάζομαι, να πέφτω με τα μούτρα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι για να καταφέρει ένα μωράκι να μου κεντρήσει το ενδιαφέρον, θα πρέπει πραγματικά να είναι ξεχωριστό όπως το έχω εγώ στο περίεργο μυαλό μου. Να μην σας τα απολυθώ παιδιά, μετά από ένα-δύο άνοστα δεν με σταματήσανε. Είμαι νόμιμος και δεν με σταματάνε. Όταν δεν έχω πινακή δεν με σταματάνε.
later. Μάκες μου, αν έχετε χωρίσει, οι μηχανότητες με καταλαβαίνουν. Αχ, μία βούλτα με το μηχανάκι είναι η λύση για κάθε σας πρόβλημα. Πάρτε ρε, πάρτε Άιζο, πάρτε Άιζο, απλά πάρτε Άιζο! Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι η γκόμενα αυτή, από ό,τι αποδείχτηκε μετά, η οποία είχε φαγωθεί να μου λέει για το Πούσα και το Πούσα και πόσο κακός είναι ο Πούσα και Πούσα, έξω Πούσα! Αυτή αποδείχτηκε ότι γνώριζε εξ αρχής ότι είμαι ο Πούσα και τα έκανε επίτηδες για να δει τι θα τυράσω. Αυτό που δεν ήξερε το μωράκι ήταν ότι εγώ, ό,τι και να μου έλεγε, δεν υπήρχε περίπτωση να αντιδράσω. Αυτό που αποδείχτηκε ήταν ότι το μωράκι γνώριζε εξ αρχής. Και όχι μόνο γούσταρε. Γούσταρε, Μπούσα. Τα έκανε επίτηδες. Έλα όμως, που εμένα έπεσε στην περίπτωση αυτή που σας είπα, ότι μετά τις 2-3 φορές η ψυχή μου, η ψυχή μου μετά τις 2-3 φορές δεν νιώθει πολύ, καταλάβατε, καταλάβατε. Από τα κερωτευτήκαμε παράφορα, χάθηκα παιδιά μου, σας ζητάω συγγνώμη. Χάθηκα για 10 μέρες, δεν μπορούσα να δώσω καρτούλες, τάξε αυτή και το lockdown. Χάθηκα, ερωτεύτηκα σαν τα βίδια, τα βίδια πως είναι του φαρμακοποιείου. Καλείστε να το δείξω που κάνεις έτσι. Αυτά είναι τα βίδια που ερωτεύονται και μπερδεύονται. Πώς είναι, αυτή η διαδρομή πάντα μου βγάζει φιλοσοφία. Λοιπόν, ερωτεύτηκα σαν τα βίδια. Και μετά το τρίτο έρωτα, πήρα το καραβάκι του Πούσα. Κάντε εικόνα τώρα το Πούσα, θα σας το περάσω με αντβάσα. Έτσι καλά μου παιδιά, έφυγα από τον ερωτά μας. Με κράτησε μόνο 10 μέρες μακριά σας. Μου επιτρέπετε να της δώσω ένα προσωπικό χαιρετισμό από εδώ, γιατί τα βλέπετε επεισόδια. Σήμερα για πρώτη φορά θα πω το όνομά της. Θα πω το όνομά της, γιατί το κάνω προσωπικό. Και επειδή έβλεπες κουκλίτσα μου όλα τα επεισόδια του Πούσα και μου λέει κανένας μαλάκα, πες μωράκι, πες, γουστάρω Πούσα μου, σε γουστάρω, γιατί μου το πέτε, δεν έβλεπα. Μου το πες κυρία, πες γουστάρω Πουσάκο μου, εγώ σε γουστάρω, και με άφηνε να λέω δεν το ξέρω. Λοιπόν, της απευθύνομαι, καθίστε απέναντι, μην ξυπάτε τα αρχίδια. Λοιπόν, Μαρίλια, γλυκιά μου, Παναγιά, σου ζητώ συγγνώμη που έκανα κάτι με τη φίλη σου που δεν τη θυμάμαι. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μου στο λέω, δεν τη θυμάμαι. Να, εδώ βγαίνει η καρδιά μου, Μαρίλια. Βγαίνει η καρδιά μου μέσα από το πέτρο και στην αφήνω. Δεν τη θυμάμαι την κολλητή σου. Αλλά ήταν ωραίο μωράκι όταν μου το έδειξες. Λοιπόν, σου ζητάω συγγνώμη που έκανα κάτι με την κολλητή σου. Όχι, βασικά δεν σου ζητάω συγγνώμη γιατί δεν σε ήξερα. Τώρα, Μαρίλια μου, αγάπη μου γλυκιά, από τη στιγμή που βλέπεις Πούσα και ξέρεις ποιος ήταν ο Πούσα, θα έπρεπε λοιπόν να ξέρεις ότι στον Πούσα του αρέσουν οι αυθεντικοί, οι μερακλίδες οι άνθρωποι, κατάλαβες, Μαρίλια μου, οι μερακλίδες. Και δεν μου άρεσε αυτό που έκανες. Μαρίλια μου, ψυχή η μάτια. Να περνάς καλά αγάπη μου, θα σου δώσω μια πολύ μικρή συμβουλή. Δύο συμβουλές θα σου δώσω. Μία η οποία έχει να κάνει σχέση με τη συμπεριφορά σου και μία που έχει να κάνει σχέση με κάτι άλλο. Πρώτα με τη συμπεριφορά σου. Μαρίλια μου, να είσαι ειλικρινής. Να είσαι ειλικρινής αγάπη μου, να είσαι ειλικρινής. Πραγματικά σου μιλάω. Αν με άφηνες, αν μου έλεγες ότι ξέρεις ότι είμαι ο Πούσα, μπορεί αυτή τη στιγμή ακόμα να κινούσες το ενδιαφέρον μου, κατάλαβες. Και μία άλλη συμβουλή. Από μακρύ τα παιδιά! Από μακρύ έξω τα παιδιά! Μαρίλια μου! Μαρίλια μου! Ρε τι τραβά!
Μαρία μου, πώς να το πω, έχω μια αγάπη, Μαρία μου, να ξέρεις, έχουν περάσει πολλά από τα χέρια μου, πολλές διαφορετικές. Πώς να το πούμε, αν ήταν ένας διαγωνισμός, Μαρία μου, τέτοιας, σίγουρα θα ήμουν ακριτής, γιατί η γνώση μου χάνεται στα βάθη των αιώνων, στα βουνά της γριάς, στο βιβλίο της γνώσης. Θα μπορούσα δηλαδή να σου δώσω μια πολύ τίμια βαθμολογία και να σου πω, όχι αγάπη μου έτσι, όχι αγάπη μου γιουβέτσι. Λοιπόν, Μαρία μου, θέλω να σου πω ότι αν είναι να κάνεις κάτι, να το κάνεις γιατί το γουστάρεις και όχι γιατί πρέπει να ευχαριστήσεις τον άλλον. Αυτό θέλω να σου πω, γιατί για την ηλικία σου, γιατί δεν ήσουν και 22 χρόνια, Μαρία μου, πλησιάζεις στα 30, θα έπρεπε να γνωρίζεις τα βασικά και να μην μου περάσει από το μυαλό ότι θα σε βάλω στο bottom 5, όπου για να καταλάβεις το bottom 5 το δικό μου, Μαρία, το κάτω-κάτω, ο πάντος που λέμε του βαρελιού, καταλαβαίνεις, Μαρία μου, ο πάντος του βαρελιού είναι η κοπέλα η οποία μια βραδιά στο σεφ. Παιδιά, συγγνώμη, να κάνω και λίγο μόνο το vlog, Μαρία μου. Φτάνουμε στο όροπο. Έχει πολύ ωραία μωράκια στο όροπο. Μου έχουν στείλει πάρα πολλά μωράκια από τον όροπο και μου λένε, Μπούσα, ένα όροπο μας δώσει καρτούλα, ήρθα που είστε. Λοιπόν, έχω καρτούλες πάντως μαζί μου. Τι ωραία μέρα. Λοιπόν, Μαρία μου, στο bottom 5, κάτω στο πάτο του παρελιού. Κάτσε, Μαρία μου, να δω, μα γράφω, με τα λέω μόνο. Γράφω, Μαρία μου. Στο πότο μου του παρελιού, Μαρία μου, βρίσκεται η κοπέλα που μια βραδιά στο ραλί στη ηλικία μου των 18-19 μου έκανε το λεγόμενο παίξιμο μακαρόνι, Μαρία μου. Αν έχεις φτιάξει ποτέ σου φρέσκα μακαρόνια, Μαρία, πάστα φρέσκα, ξέρεις ότι τις παίρνεις και τις κάνεις έτσι σαν τις κυλοπίδες, Μαρία μου, κάνετε περίμενε να στηρίξω. Τι ωραία μέρα που σκεφτόμουν να μην πάρω και την κάνει. Μαρία μου, έτσι. Να φύγουμε, Μαρία. Έτσι μου κάνει, Μαρία. Λοιπόν, αυτό είναι το top bottom 5, Μαρία μου. Δεν είσαι στο bottom 5. Έφτασες μέσα στο bottom 5. Δηλαδή, με βάζει στη σκέψη ότι είσαι στο bottom 5. Θέλω να το δουλέψεις, γιατί δεν είσαι 20 χρόνια, Μαρία. Να σε δικαιολογήσω. Πλησιάζει τα άτα και θα ήθελα σε παρακαλώ πολύ να τα πάω. Αυτά από μένα, από το πουσάκο σου. Εύχομαι τώρα μετά από αυτά που σου είπα, Μαρία, πραγματικά να με μισήσεις. Να με μισήσεις μόλι σου την ψυχή και την καρδιά. Γεια σου, Μαρία. Γεια σα, Αλάνια μου. Καλή χρονιά να έχετε. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Όσοι χωρίσατε, όσοι χωρίσατε.